Στο μεταξύ, όλα ξεκινούν από μια στιγμή τόσο μικρή που κανείς δεν θα της έδινε σημασία, κι όμως αυτή η στιγμή είναι αρκετή για να ανοίξει μια ρογμή που θα καταπιεί τα πάντα. Το τάμπλετ του μικρού Πετράκη, ένα αντικείμενο αθώο, σχεδόν παιδικό, γίνεται άθελα του ο αγγελιοφόρος ενός φόβου που η αρετή είχε παλέψει για καιρό να κρατήσει θαμμένο. Όταν η οθόνη φωτίζεται και εμφανίζεται εκείνο το μήνυμα της Αλεξάνδρας, η καρδιά της φύγεται τόσο δυνατά που για μια στιγμή χάνει την αίσθηση του χώρου γύρω της, σαν να την τραβά πίσω σε έναν εφιάλτη που ποτέ δεν τελείωσε. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, το βλέμμα της παγώνει πάνω στις λέξεις, όχι γιατί δεν τις καταλαβαίνει, αλλά γιατί τις γνωρίζει ήδη πολύ καλά. Είναι η ίδια απειλή, το ίδιο δηλητήριο που κυλά μέσα της εδώ και καιρό, μια υπενθύμηση ότι δεν έχει ξεφύγει, ότι δεν υπάρχει καμία διέξοδος όσο η Αλεξάνδρα κρατά τα νήματα. Τα δάχτυλα της τρέμουν ελαφρά καθώς ακουμπά την οθόνη, σαν να θέλει να σβήσει το μήνυμα και μαζί του όλη την πραγματικότητα που αυτό κουβαλά, όμως βαθιά μέσα της ξέρει ότι τίποτα δεν διαγράφεται τόσο εύκολα. Λίγο αργότερα, ο Οδυσσέας παρατηρεί αυτή την αλλαγή στη στάση της, όχι ως μια απλή ανησυχία αλλά ως κάτι βαθύτερο, κάτι που αγγίζει τα όρια του πανικού. Την κοιτάζει με εκείνη τη γνώριμη ένταση που πάντα έκρυβε περισσότερα από όσα έδειχνε, προσπαθώντας να διαβάσει πίσω από τη σιωπή της. Για εκείνον, η αρετή δεν είναι απλώς μια γυναίκα που αγαπά, είναι ένας γρίφος που έχει μάθει να σέβεται, να φοβάται, να προστατεύει. Και τώρα αυτός ο γρίφος αρχίζει να ραγίζει. Η αρετή, όμως, δεν του δίνει καμία απάντηση. Κλείνει το τάμπλετ με μια απότομη κίνηση, σαν να θέλει να κλείσει και τη συζήτηση πριν καν αρχίσει. Το βλέμμα της αποφεύγει το δικό του, και αυτή η αποφυγή είναι που τον ανησυχεί περισσότερο από οποιαδήποτε εξήγηση. Γιατί ο Οδυσσέας γνωρίζει ότι η σιωπή της δεν είναι αδυναμία, αλλά επιλογή. Και όταν εκείνη επιλέγει να σωπάσει, σημαίνει ότι κάτι πολύ πιο επικίνδυνο κρύβεται από πίσω. Παρόλα αυτά, εκείνος δεν πιέζει άμεσα. Έχει μάθει ότι με την αρετή τίποτα δεν γίνεται με τη βία, ούτε καν η αλήθεια. Όμως η απόφαση έχει ήδη πάρθει μέσα του, σχεδόν ασυνείδητα. Δεν θα αφήσει αυτό το σκοτάδι να την καταπιεί, όχι χωρίς να μάθει τι είναι. Γιατί κάθε φορά που τη βλέπει έτσι, θυμάται εκείνες τις πρώτες στιγμές που τη γνώρισε, τότε που η δύναμη της ήταν η μόνη της άμυνα απέναντι σε έναν κόσμο που δεν τη συγχωρούσε τίποτα. Αμέσως μετά, η αρετή μένει μόνη της, και εκεί η μάσκα που κρατούσε μπροστά του καταραίει. Κάθεται σε μια καρέκλα, τα χέρια της ακουμπισμένα στα γόνατα, και για πρώτη φορά αφήνει το φόβο να φανεί καθαρά. Δεν είναι μόνο ο εκβιασμός, είναι το βάρος του να ξέρει ότι κάθε της επιλογή μπορεί να επηρεάσει τον Πετράκη, το παιδί της, το μοναδικό κομμάτι της ζωής της που δεν αντέχει να διακινδυνεύσει. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, στο μυαλό της περνούν εικόνες από το παρελθόν, στιγμές που είχε πιστέψει ότι είχε ξεφύγει από τέτοιες παγίδες. Θυμάται τον εαυτό της να παλεύει να σταθεί όρθια, να μην λυγίσει μπροστά σε ανθρώπους που την έβλεπαν μόνο ως αδύναμη. Και τώρα, με μια μόνο κίνηση, η Αλεξάνδρα έχει καταφέρει να τη φέρει ξανά στο ίδιο σημείο, εκεί όπου η αξιοπρέπεια συγκρούεται με την ανάγκη για επιβίωση. Την ίδια στιγμή, ο Οδυσσέας δεν μπορεί να αγνοήσει αυτό που είδε. Η ανησυχία του δεν είναι επιφανειακή, είναι εκείνη η βαθιά, σχεδόν ενστικτώδης αίσθηση ότι κάτι απειλεί να καταστρέψει όλα όσα προσπαθούν να χτίσουν. Και επειδή δεν είναι άνθρωπος που περιμένει τις εξελίξεις, αρχίζει ήδη να σχεδιάζει την επόμενη κίνηση του. Για εκείνον, η αλήθεια δεν είναι απλώς ανάγκη, είναι όπλο. Όχι πολύ αργότερα, επικοινωνεί με το Λιμπέρι, έναν άνθρωπο που εμπιστεύεται όταν τα πράγματα ξεφεύγουν από τον έλεγχο. Δεν του λέει τα πάντα, αλλά λέει αρκετά για να γίνει κατανοητό ότι πρόκειται για κάτι σοβαρό. Η φωνή του είναι ήρεμη, σχεδόν ψυχρή, όμως πίσω από αυτή την ηρεμία κρύβεται μια ένταση που μόνο όσοι το γνωρίζουν καλά μπορούν να αντιληφθούν. Του ζητά να βρει πληροφορίες για ένα συγκεκριμένο ραντεβού της αρετής, ένα κομμάτι του παζλ που πιστεύει ότι θα τον οδηγήσει στην αλήθεια. Εκείνη τη στιγμή και μετά, η ιστορία αρχίζει να αλλάζει κατεύθυνση. Δεν είναι πλέον απλώς μια σχέση γεμάτη εμπόδια, είναι μια σύγκρουση που σιγά σιγά μετατρέπεται σε κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Γιατί όταν ο Οδυσσέας αποφασίζει να ψάξει, δεν σταματά μέχρι να βρει αυτό που θέλει. Και όταν αυτό που θα βρει είναι η αλήθεια για την Αλεξάνδρα, τίποτα δεν θα μείνει το ίδιο. Εν τω μεταξύ, η αρετή συνεχίζει να ζει μέσα σε αυτή τη διπλή πραγματικότητα. Από τη μία, προσπαθεί να διατηρήσει την καθημερινότητά της, να δείξει ότι όλα είναι υπό έλεγχο. Από την άλλη, κάθε μήνυμα, κάθε ήχος την κάνει να αναπηδά, σαν να περιμένει την επόμενη επίθεση. Είναι ένας φόβος σιωπηλός, αλλά συνεχής, που διαβρώνει κάθε σκέψη της. Και μέσα σε όλα αυτά, υπάρχει και η ενοχή. Γιατί όσο κι αν προσπαθεί να πείσει τον εαυτό της ότι κάνει το σωστό κρατώντας τον Οδυσσέα μακριά, βαθιά μέσα της ξέρει ότι αυτή η απόσταση είναι που μπορεί τελικά να τους καταστρέψει. Κάθε φορά που τον κοιτάζει, νιώθει ότι του κρύβει κάτι που δεν έχει δικαίωμα να κρύψει. Κι όμως, δεν βρίσκει τη δύναμη να του μιλήσει.
Λίγο αργότερα, ο Οδυσσέας την παρατηρεί ξανά, αυτή τη φορά με μεγαλύτερη προσοχή. Κάθε της κίνηση, κάθε της σιωπή, κάθε μικρή αλλαγή στη συμπεριφορά της γίνεται για εκείνον στοιχείο προς ανάλυση. Δεν την κατηγορεί, δεν την πιέζει, αλλά μέσα του η απόφαση έχει ήδη πάρθει, όποιος και αν βρίσκεται πίσω από αυτό, θα το βρει. Κι έτσι, χωρίς να το καταλάβει κανείς, τα πρώτα κομμάτια μιας τραγωδίας αρχίζουν να τοποθετούνται στη θέση τους. Ένα μήνυμα, μια σιωπή, μια υποψία. Τίποτα από αυτά δεν μοιάζει αρκετό για να οδηγήσει σε καταστροφή. Κι όμως, όταν ενωθούν, δημιουργούν κάτι πολύ πιο ισχυρό. Πριν καν το καταλάβει κανείς, ο Οδυσσέας έχει ήδη ξεκινήσει την πορεία του προς μια αλήθεια που δεν θα μπορέσει να διαχειριστεί. Και η αρετή, εγκλωβισμένη ανάμεσα στο φόβο και την αγάπη, πλησιάζει όλο και περισσότερο στο σημείο όπου δεν θα μπορεί πια να κρυφτεί. Γιατί αυτή τη φορά, το μυστικό δεν είναι απλώς επικίνδυνο. Είναι θανατηφόρο. Την ίδια στιγμή, ενώ ο Οδυσσέας έχει ήδη βάλει σε κίνηση το μηχανισμό της αναζήτησης, η αρετή βυθίζεται ακόμη πιο βαθιά μέσα στη σιωπή της. Δεν είναι πια απλός φόβος, είναι μια κατάσταση συνεχούς εγρήγορσης, σαν να ζει μέσα σε έναν χώρο όπου κάθε ήχος μπορεί να αποκαλύψει το μυστικό της. Κάθε φορά που το τηλέφωνο δονείται ή η οθόνη φωτίζεται, το σώμα της αντιδρά πριν καν προλάβει να σκεφτεί, σαν να έχει μάθει να αναγνωρίζει τον κίνδυνο πριν αυτός πάρει μορφή. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, η Αλεξάνδρα παραμένει αόρατη αλλά πανταχού παρούσα. Δεν χρειάζεται να εμφανιστεί, η σκιά της είναι αρκετή για να κρατά την αρετή δέσμια. Το μήνυμα στο τάμπλετ δεν ήταν τυχαίο. Ήταν μια υπενθύμηση ότι εκείνη ελέγχει το ρυθμό, ότι μπορεί να εισβάλλει στη ζωή της οποιαδήποτε στιγμή, ακόμη και μέσα από τον πιο απρόσμενο τρόπο. Και αυτό είναι που τρομάζει περισσότερο την αρετή, όχι το ίδιο το μυστικό, αλλά το γεγονός ότι δεν έχει πια κανένα καταφύγιο. Λίγο αργότερα, ο Λιμπέρης επιστρέφει με τα πρώτα στοιχεία και εκεί αρχίζει να ξετυλίγεται το νήμα που ο Οδυσσέας περίμενε. Οι πληροφορίες είναι αποσπασματικές, αλλά αρκετές για να δημιουργήσουν μια εικόνα που δεν του αρέσει καθόλου. Η αρετή είχε πράγματι βρεθεί με κάποιον, σε ένα ραντεβού που δεν του είχε αναφέρει ποτέ. Και αυτό το κάποιος δεν είναι άλλος από έναν κρίκο που συνδέεται άμεσα με την Αλεξάνδρα. Η καρδιά του δεν αντιδρά αμέσως με οργή, αλλά με μια βαθιά, σχεδόν σιωπηλή απογοήτευση. Όχι επειδή την κατηγορεί, αλλά επειδή καταλαβαίνει ότι την έχουν φέρει σε ένα σημείο όπου δεν είχε επιλογή. Αυτός είναι και ο λόγος που η αντίδραση του δεν είναι έκρηξη, αλλά μια επικίνδυνη εσωτερική συσσόρευση. Γιατί ο Οδυσσέας, όταν δεν φωνάζει, είναι πιο επικίνδυνος από ποτέ. Αμέσως μετά, αρχίζει να συνδέει τα κομμάτια με εκείνη την ψυχρή λογική που το χαρακτηρίζει. Το μήνυμα στο τάμπλετ, η συμπεριφορά της αρετής, το κρυφό ραντεβού. Όλα οδηγούν στο ίδιο συμπέρασμα. Δεν πρόκειται για ένα απλό παιχνίδι εξουσίας. Πρόκειται για εκβιασμό. Και όχι έναν εκβιασμό τυχαίο, αλλά έναν που έχει σχεδιαστεί με ακρίβεια, με στόχο να διαλύσει την αρετή από μέσα. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, κάτι αλλάζει μέσα του. Δεν είναι μόνο η ανάγκη να την προστατεύσει. Είναι κάτι πιο προσωπικό, πιο σκοτεινό. Είναι η αίσθηση ότι κάποιος τόλμησε να αγγίξει αυτό που θεωρεί δικό του, να χειραγωγήσει μια γυναίκα που έχει ήδη πληρώσει αρκετά στη ζωή της. Και αυτή η αίσθηση δεν του αφήνει περιθώρια για λογική. Εν τω μεταξύ, η αρετή προσπαθεί να διατηρήσει μια κανονικότητα που δεν υπάρχει. Κινείται μέσα στο σπίτι, μιλά με τους γύρω της, αλλά όλα μοιάζουν μηχανικά, σαν να εκτελεί ρόλους που δεν ανήκουν πια σε εκείνη. Μέσα της, η σκέψη επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά, αν μιλήσει, θα χάσει τα πάντα, αν σωπάσει, ίσως καταστρέψει τον άνθρωπο που αγαπά. Και αυτή η σύγκρουση την εξαντλεί. Γιατί η αρετή δεν είναι άνθρωπος που φοβάται εύκολα, αλλά όταν ο φόβος αγγίζει το παιδί της, γίνεται κάτι εντελώς διαφορετικό. Γίνεται μια δύναμη που την αναγκάζει να κάνει επιλογές που ποτέ δεν θα έκανε υπό άλλες συνθήκες. Την ίδια στιγμή, ο Οδυσσέας αποφασίζει να μην περιμένει άλλο. Δεν της αποκαλύπτει τι έχει μάθει, αλλά η στάση του αλλάζει. Το βλέμμα του γίνεται πιο σκληρό, πιο αποφασιστικό. Δεν ψάχνει πια απαντήσεις, ψάχνει τον ένοχο. Και στο μυαλό του, το όνομα της Αλεξάνδρας αρχίζει να παίρνει μια μορφή που δεν έχει καμία σχέση με το παρελθόν. Όχι πολύ αργότερα, επιβεβαιώνεται αυτό που ήδη υποψιαζόταν. Η Αλεξάνδρα δεν ήταν απλώς κοντά του για προσωπικούς λόγους. Είχε σχεδιάσει τα πάντα, είχε πλησιάσει, είχε παρατηρήσει, είχε μάθει πώς να χτυπήσει στο σωστό σημείο. Και το σωστό σημείο ήταν η αρετή. Η συνειδητοποίηση αυτή δεν φέρνει ανακούφιση. Φέρνει κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Μια οργή που δεν έχει έξοδο, που δεν εκφράζεται με φωνές ή κατηγορίες, αλλά με μια ψυχρή απόφαση. Γιατί ο Οδυσσέας δεν είναι άνθρωπος που συγχωρεί εύκολα και όταν πρόκειται για κάποιον που απειλεί αυτούς που αγαπά, η συγχώρεση δεν υπάρχει καν ως επιλογή. Παρόλα αυτά, πριν κινηθεί, την παρατηρεί για ακόμη μία φορά. Τη βλέπει να κάθεται σιωπηλή, να κρατά τον εαυτό της όρθιο με μια δύναμη που το συγκλονίζει.
Και τότε καταλαβαίνει κάτι που τον πονά περισσότερο από όλα, ότι εκείνη πάλεψε μόνη της για πολύ καιρό, χωρίς να του ζητήσει βοήθεια. Αυτό το συναίσθημα γίνεται η σπίθα που ανάβει τη φωτιά. Δεν είναι πια μόνο θυμός για την Αλεξάνδρα. Είναι θυμός για τον εαυτό του, γιατί δεν είδε νωρίτερα τι συνέβαινε. Και αυτή η διπλή οργή είναι που τον οδηγεί στο επόμενο βήμα. Λίγο αργότερα, χωρίς να ενημερώσει κανέναν, αρχίζει να κινείται πιο άμεσα. Οι κινήσεις του δεν είναι παρορμητικές, αλλά στοχευμένες. Ξέρει που να ψάξει, ξέρει ποιον να πιέσει, ξέρει πώς να φτάσει στην πηγή. Και κάθε στοιχείο που βρίσκει επιβεβαιώνει αυτό που ήδη γνωρίζει, η Αλεξάνδρα δεν θα σταματήσει. Και αυτό είναι που αλλάζει τα πάντα. Γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή υπήρχε πάντα η πιθανότητα μιας λύσης. Μιας διαπραγμάτευσης, μιας αποκάλυψης, μιας σύγκρουσης που θα μπορούσε να λυθεί χωρίς αίμα. Όμως τώρα, αυτή η πιθανότητα εξαφανίζεται. Στη θέση της μένει μόνο μια βεβαιότητα. Η Αλεξάνδρα έχει ξεπεράσει τα όρια. Και ο Οδυσσέας είναι έτοιμος να κάνει το ίδιο. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η ιστορία πάβει να είναι ένα παιχνίδι εξουσίας και μετατρέπεται σε κάτι πιο σκοτεινό, πιο ανεξέλεγκτο. Κάθε απόφαση οδηγεί σε μια επόμενη, κάθε σκέψη γίνεται πράξη και κάθε πράξη φέρνει τους χαρακτήρες πιο κοντά σε ένα σημείο χωρίς επιστροφή. Η αρετή δεν το γνωρίζει ακόμη. Συνεχίζει να πιστεύει ότι μπορεί να κρατήσει τα πάντα υπό έλεγχο, ότι μπορεί να προστατεύσει τον Οδυσσέα κρατώντας το μακριά από την αλήθεια. Αλλά η αλήθεια έχει ήδη βγει στο φως. Και όταν η αλήθεια συναντά την οργή του Οδυσσέα, το αποτέλεσμα δεν μπορεί να είναι τίποτα λιγότερο από καταστροφικό. Πριν καν το καταλάβει κανείς, η σύγκρουση που ετοιμάζεται δεν θα έχει καμία σχέση με ό,τι έχει προηγηθεί. Γιατί αυτή τη φορά δεν πρόκειται απλώς για αγάπη ή προδοσία. Πρόκειται για ζωή και θάνατο. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η ένταση δεν εκφράζεται πια με βλέμματα ή υπενιγμούς, αλλά μετατρέπεται σε μια αθόρυβη καταιγίδα που ετοιμάζεται να ξεσπάσει. Ο Οδυσσέας έχει ήδη φτάσει στο σημείο όπου η λογική δεν αρκεί για να το συγκρατήσει. Κάθε πληροφορία που συγκέντρωσε, κάθε κομμάτι της αλήθειας που αποκαλύφθηκε, δεν τον οδηγεί σε ηρεμία αλλά σε μια επικίνδυνη διάβγεια. Και αυτή η διάβγεια είναι που τον κάνει πιο αποφασισμένο από ποτέ. Την ίδια στιγμή, η Αλεξάνδρα συνεχίζει να κινείται σαν να μην έχει αλλάξει τίποτα. Η ψυχραιμία της είναι σχεδόν προκλητική, σαν να απολαμβάνει το γεγονός ότι έχει φέρει την αρετή σε αυτό το σημείο. Δεν φαίνεται να φοβάται, δεν δείχνει να υποψιάζεται πόσο κοντά βρίσκεται στο να χάσει τον έλεγχο της κατάστασης. Και αυτό είναι που την κάνει ακόμη πιο επικίνδυνη, η πεποίθηση ότι πάντα θα έχει το πάνω χέρι. Εν τω μεταξύ, η αρετή βρίσκεται στο πιο εύθραυστο σημείο της. Η κούραση από τη συνεχή πίεση αρχίζει να φαίνεται όχι μόνο στις κινήσεις της αλλά και στη σκέψη της. Κάθε απόφαση μοιάζει πιο δύσκολη, κάθε επιλογή πιο βαριά. Προσπαθεί να κρατήσει ισορροπία ανάμεσα σε όσα φοβάται και σε όσα αγαπά, αλλά αυτή η ισορροπία γίνεται όλο και πιο ασταθής. Λίγο αργότερα, ο Οδυσσέας αποφασίζει να κάνει το βήμα που μέχρι εκείνη τη στιγμή απέφευγε. Δεν περιμένει άλλο, δεν ζητά επιβεβαίωση. Ξέρει πλέον αρκετά. Η συνάντηση με την Αλεξάνδρα δεν είναι απλώς αναπόφευκτη, είναι απαραίτητη. Και όταν εκείνος παίρνει μια τέτοια απόφαση, δεν υπάρχει χώρος για δεύτερες σκέψεις. Η στιγμή που την αντικρίζει δεν έχει τίποτα το δραματικό στην επιφάνεια. Δεν υπάρχουν φωνές, δεν υπάρχουν σκηνές. Υπάρχει μόνο μια σιωπή που κουβαλά περισσότερη ένταση από οποιαδήποτε σύγκρουση. Το βλέμμα του είναι σταθερό, σχεδόν παγωμένο, και εκείνη το αναγνωρίζει. Για πρώτη φορά, κάτι αλλάζει μέσα της, έστω και για ένα δευτερόλεπτο. Όχι φόβος ακόμα, αλλά μια μικρή ρογμή στην αυτοπεποίθησή της. Όχι πολύ αργότερα, η συζήτηση αρχίζει, αλλά δεν μοιάζει με καμία από όσες είχαν στο παρελθόν. Ο Οδυσσέας δεν προσπαθεί να την καταλάβει, ούτε να διαπραγματευτεί. Οι λέξεις του είναι λιγοστές, αλλά βαριές. Κάθε φράση είναι ένα βήμα πιο κοντά στην αποκάλυψη. Και η Αλεξάνδρα, για πρώτη φορά, δεν απαντά με την ίδια άνεση. Όσο προχωράει η στιγμή, τα όρια ανάμεσα στον έλεγχο και την απώλεια ελέγχου αρχίζουν να θολώνουν. Εκείνη προσπαθεί να κρατήσει την ψυχραιμία της, να γυρίσει την κατάσταση υπέρ της, αλλά αντιλαμβάνεται ότι κάτι δεν λειτουργεί όπως πριν. Ο Οδυσσέας δεν είναι πια ο άντρας που μπορούσε να χειραγωγήσει με λόγια ή με υπονοούμενα. Είναι κάποιος που έχει ήδη αποφασίσει. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, όταν η αλήθεια ξεγυμνώνεται πλήρως, η ένταση φτάνει στο σημείο χωρίς επιστροφή. Η Αλεξάνδρα δεν αρνείται πια. Αντίθετα, επιλέγει να σταθεί απέναντι του με μια σχεδόν προκλητική ειλικρίνεια. Σαν να πιστεύει ότι ακόμη και τώρα μπορεί να κερδίσει. Ότι η δύναμη της βρίσκεται στο γεγονός ότι γνωρίζει πόσο μακριά μπορεί να φτάσει. Αλλά αυτή τη φορά, κάνει λάθος. Η στιγμή της έκρηξης δεν έρχεται ξαφνικά, έρχεται σαν φυσική συνέχεια όλων όσων προηγήθηκαν.
Είναι η συσσόρευση όλων των φόβων της αρετής, όλων των απειλών της Αλεξάνδρας, όλων των σιωπών που κράτησε ο Οδυσσέας μέσα του. Και όταν αυτή η συσσόρευση φτάνει στο αποκορύφωμα, δεν υπάρχει τίποτα που να μπορεί να τη συγκρατήσει. Αμέσως μετά, όλα συμβαίνουν με μια ταχύτητα που δεν αφήνει χώρο για σκέψη. Η ένταση μετατρέπεται σε πράξη και η πράξη σε κάτι αμετάκλητο. Δεν υπάρχει δεύτερη ευκαιρία, δεν υπάρχει επιστροφή. Η Αλεξάνδρα, που μέχρι εκείνη τη στιγμή πίστευε ότι ελέγχει τα πάντα, βρίσκεται ξαφνικά αντιμέτωπη με μια πραγματικότητα που δεν είχε υπολογίσει. Και τότε, το τέλος έρχεται. Δεν είναι θορυβώδες, δεν είναι θεαματικό. Είναι σιωπηλό, βαρύ, οριστικό. Μια στιγμή που διαρκεί ελάχιστα, αλλά αλλάζει τα πάντα. Ο Οδυσσέας, χωρίς να το καταλάβει πλήρως εκείνη τη στιγμή, έχει περάσει ένα όριο που δεν μπορεί να ξεπεραστεί. Την ίδια στιγμή, μέσα του δεν υπάρχει ανακούφιση. Δεν υπάρχει αίσθηση νίκης. Υπάρχει μόνο ένα κενό που απλώνεται αργά, σαν να απορροφά κάθε σκέψη. Γιατί όσο και αν η πράξη του γεννήθηκε από την ανάγκη να προστατεύσει, το αποτέλεσμα παραμένει το ίδιο. Έχει σκοτώσει. Λίγο αργότερα, η πραγματικότητα αρχίζει να επιστρέφει, αλλά δεν είναι η ίδια. Κάθε λεπτομέρεια αποκτά νέο βάρος, κάθε σκέψη νέο νόημα. Ο Οδυσσέας κοιτά γύρω του, όχι για να βρει διέξοδο, αλλά για να καταλάβει τι έχει μόλις συμβεί. Και αυτό που καταλαβαίνει είναι πιο τρομακτικό από την ίδια την πράξη. Γιατί γνωρίζει ότι τίποτα δεν τελειώνει εδώ. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η δολοφονία της Αλεξάνδρας δεν είναι απλώς το τέλος ενός εκβιασμού. Είναι η αρχή ενός νέου εφιάλτη. Ένας άνθρωπος σαν τον Οδυσσέα, που έμαθε να ελέγχει τα πάντα, βρίσκεται τώρα αντιμέτωπος με κάτι που δεν μπορεί να ελέγξει, τις συνέπειες. Εν τω μεταξύ, η αρετή συνεχίζει να αγνοεί την αλήθεια. Ζει μέσα στον ίδιο φόβο, χωρίς να γνωρίζει ότι το πρόβλημα που τη βασάνιζε έχει ήδη λυθεί με τον πιο σκοτεινό τρόπο. Και αυτή η άγνοια είναι που κάνει την κατάσταση ακόμη πιο τραγική. Γιατί όταν μάθει, δεν θα αντιμετωπίσει απλώς έναν κίνδυνο. Θα αντιμετωπίσει το γεγονός ότι ο άνθρωπος που αγαπά πέρασε στην άλλη πλευρά για εκείνη. Πριν καν το καταλάβει κανείς, οι ζωές τους έχουν αλλάξει για πάντα. Και το πιο επικίνδυνο δεν είναι αυτό που έγινε. Είναι αυτό που έρχεται μετά. Την ίδια στιγμή, ενώ ο Οδυσσέας βρίσκεται ακόμη παγιδευμένος μέσα στο σοκ της πράξης του, ο κόσμος γύρω του συνεχίζει να κινείται σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Αυτή η αντίθεση είναι που τον αποσταθεροποιεί περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Γιατί ενώ εκείνος νιώθει ότι έχει περάσει σε μια άλλη πραγματικότητα, όλα γύρω του μοιάζουν αφόρητα κανονικά, σχεδόν ηρωνικά ήρεμα. Λίγο αργότερα, το πρώτο ένστικτο που ενεργοποιείται μέσα του δεν είναι ο φόβος, αλλά η ανάγκη να καλύψει ό,τι έγινε. Όχι γιατί φοβάται για τον εαυτό του με το συνηθισμένο τρόπο, αλλά γιατί καταλαβαίνει ότι αν αυτή η αλήθεια βγει στο φως, δεν θα καταστρέψει μόνο εκείνον. Θα καταστρέψει την αρετή. Και αυτή η σκέψη είναι που τον οθεί να δράσει γρήγορα, με μια ψυχραιμία σχεδόν τρομακτική. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, αρχίζει να αντιλαμβάνεται κάθε λεπτομέρεια του χώρου γύρω του σαν να τη βλέπει για πρώτη φορά. Το βλέμμα του πέφτει σε μικρά πράγματα που πριν δεν θα παρατηρούσε καν. Σημάδια, αντικείμενα, ίχνη. Όλα αποκτούν σημασία. Όλα γίνονται πιθανοί κίνδυνοι. Και μέσα σε αυτή τη διαδικασία, η σκέψη του λειτουργεί με έναν τρόπο που δεν έχει καμία σχέση με συναίσθημα. Είναι καθαρά επιβίωση. Παρόλα αυτά, βαθιά μέσα του, κάτι αρχίζει να σπάει. Γιατί όσο και αν προσπαθεί να ελέγξει την κατάσταση, δεν μπορεί να αγνοήσει το γεγονός ότι πέρασε ένα όριο που δεν είχε φανταστεί ποτέ ότι θα περάσει. Και αυτή η συνειδητοποίηση δεν έρχεται με κραυγές ή με πανικό. Έρχεται σιωπηλά, σαν ένα βάρος που κάθεται στο στήθος του και δεν τον αφήνει να αναπνεύσει. Εν τω μεταξύ, η αρετή συνεχίζει να ζει μέσα στην αγωνία της, χωρίς να γνωρίζει ότι το πρόσωπο που την κρατούσε δέσμια δεν υπάρχει πια. Η απουσία της Αλεξάνδρας δεν της φέρνει άμεση ανακούφιση. Αντίθετα, δημιουργεί ένα περίεργο κενό, μια σιωπή που μοιάζει ύποπτη. Γιατί η αρετή έχει μάθει να φοβάται την παρουσία της, αλλά δεν ξέρει πώς να διαχειριστεί την απουσία της. Λίγο αργότερα, αρχίζει να αντιλαμβάνεται ότι κάτι έχει αλλάξει στον Οδυσσέα. Δεν είναι κάτι εμφανές, δεν είναι μια ξεκάθαρη συμπεριφορά. Είναι μικρές λεπτομέρειες. Το βλέμμα του που μένει λίγο περισσότερο σε ένα σημείο. Η σιωπή του που βαραίνει περισσότερο από πριν. Η απόσταση που, ενώ είναι ελάχιστη, μοιάζει αξεπέραστη. Όσο προχωράει η μέρα, αυτή η αίσθηση μεγαλώνει. Και η αρετή, που πάντα βασιζόταν στη διαίσθησή της, αρχίζει να φοβάται όχι για αυτό που ξέρει, αλλά για αυτό που δεν ξέρει. Γιατί το άγνωστο είναι πάντα πιο επικίνδυνο από την αλήθεια. Την ίδια στιγμή, στο αρχοντικό του Νταγιάννου, η ατμόσφαιρα είναι εντελώς διαφορετική. Ο γάμος του Σάβα και της Μίνας φέρνει μια σπάνια στιγμή χαράς, μια ανάσα σε έναν χώρο που συνήθως είναι γεμάτος ένταση και συγκρούσεις.
Οι προετοιμασίες, τα φώτα, οι φωνές, όλα δημιουργούν την ψευδαίσθηση μιας γιορτής που δεν έχει καμία σκιά. Κι όμως, κάτω από αυτή την επιφάνεια, κάτι άλλο κινείται. Η Άσπα, απομονωμένη μέσα σε αυτή τη χαρά που δεν της ανήκει, νιώθει κάθε βλέμμα σαν υπενθύμηση της θέσης της. Δεν είναι απλώς ζήλια. Είναι μια βαθιά αίσθηση προδοσίας, σαν να της έχουν πάρει κάτι που θεωρούσε δικό της. Και αυτή η αίσθηση δεν μένει παθητική. Μετατρέπεται σε απόφαση. Λίγο αργότερα, σε μια γωνία μακριά από τα βλέμματα, συναντά τον Άλκη. Οι λέξεις τους είναι λίγες, αλλά το νόημα είναι ξεκάθαρο. Δεν χρειάζονται πολλά για να συμφωνήσουν. Η γιορτή αυτή, αντί να είναι μια αρχή, θα γίνει η ευκαιρία τους. Μια ευκαιρία να πάρουν αυτό που πιστεύουν ότι τους ανήκει. Όχι πολύ αργότερα, το σχέδιο αρχίζει να παίρνει μορφή. Κάθε κίνηση είναι μελετημένη, κάθε βήμα υπολογισμένο. Ενώ οι καλεσμένοι γελούν, πίνουν και γιορτάζουν, η Άσπα και ο Άλκης κινούνται μέσα στο σπίτι σαν σκιές. Δεν υπάρχει βιασύνη, δεν υπάρχει πανικός. Υπάρχει μόνο στόχος. Την ίδια στιγμή, σε έναν εντελώς διαφορετικό χώρο, ο Σταύρος και ο Πολ βρίσκονται στο μοναστήρι. Η ατμόσφαιρα εκεί είναι βαριά, σχεδόν πνιγυρή, σαν να κουβαλά μυστικά που δεν θέλουν να υποθούν. Η παρουσία του μοναχού δεν είναι απλώς συμβολική. Είναι ένας κρίκος που συνδέει το παρόν με ένα παρελθόν που δεν έχει αποκαλυφθεί πλήρως. Η συζήτηση που γίνεται εκεί δεν δίνει άμεσες απαντήσεις, αλλά ανοίγει νέες ερωτήσεις. Και αυτές οι ερωτήσεις είναι που κάνουν το Σταύρο να συνειδητοποιεί ότι όσα συμβαίνουν γύρω τους δεν είναι τυχαία. Υπάρχει μια σύνδεση, ένα νήμα που ενώνει διαφορετικά γεγονότα. Και αυτό το νήμα αρχίζει να γίνεται όλο και πιο ορατό. Εν τω μεταξύ, πίσω στο αρχοντικό, η γιορτή φτάνει στο αποκορύφωμά της. Οι μουσικές δυναμώνουν, τα ποτήρια γεμίζουν και για μια στιγμή όλα μοιάζουν τέλεια. Μέχρι που η τελειότητα αυτή ραγίζει. Η ληστεία αποκαλύπτεται όχι με θόρυβο, αλλά με σύγχυση. Μικρές λεπτομέρειες που δεν ταιριάζουν, αντικείμενα που λείπουν, βλέμματα που αλλάζουν. Και μέσα σε λίγα λεπτά, η χαρά μετατρέπεται σε αναστάτωση. Οι φωνές αντικαθιστούν τα γέλια και η γιορτή γίνεται σκηνή χάους. Η Άσπα, όμως, δεν φαίνεται πανικόβλητη. Αντίθετα, υπάρχει μια ψυχρή ικανοποίηση στο βλέμμα της. Όχι γιατί πέτυχε απλώς ένα σχέδιο, αλλά γιατί ένιωσε για πρώτη φορά ότι πήρε πίσω τον έλεγχο. Και αυτό είναι που την κάνει ακόμη πιο επικίνδυνη. Την ίδια στιγμή, η Ανέζα εκφράζει ανοιχτά την αντίθεση της στη σχέση του Πολ με την Εύα. Δεν είναι μια απλή διαφωνία. Είναι μια σύγκρουση που κουβαλά βάρος, που ανοίγει ένα νέο μέτωπο μέσα σε ένα ήδη εύθραυστο περιβάλλον. Οι σχέσεις αρχίζουν να δοκιμάζονται από όλες τις πλευρές. Και ενώ όλα αυτά συμβαίνουν παράλληλα, ο Οδυσσέας βρίσκεται μόνος με την πράξη του. Όχι πολύ αργότερα, επιστρέφει στην καθημερινότητα, αλλά τίποτα δεν είναι ίδιο. Κάθε κίνηση του φαίνεται πιο βαριά, κάθε σκέψη πιο σκοτεινή. Και μέσα σε όλα αυτά, υπάρχει μια αλήθεια που δεν μπορεί να αποφύγει. Δεν μπορεί να πει στην αρετή τι έκανε. Γιατί αν το κάνει, θα τη χάσει. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, το μεγαλύτερο βάρος δεν είναι η δολοφονία. Είναι το μυστικό. Και αυτό το μυστικό αρχίζει ήδη να τους χωρίζει, αργά αλλά σταθερά, δημιουργώντας μια απόσταση που καμία αγάπη δεν μπορεί εύκολα να γεφυρώσει. Πριν καν το καταλάβουν, η σιωπή αυτή θα γίνει πιο δυνατή από οποιαδήποτε λέξη. Και τότε, οι συνέπειες θα αρχίσουν πραγματικά να φαίνονται. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η ιστορία δεν προχωρά πια με την ίδια αθωότητα που είχε πριν. Όλα έχουν αλλάξει, ακόμη και αν κανείς δεν το λέει φωναχτά. Η σιωπή έχει γίνει το πιο δυνατό στοιχείο ανάμεσα στους ανθρώπους, ένα πέπλο που καλύπτει όχι μόνο την αλήθεια αλλά και τα συναισθήματα που δεν βρίσκουν πια διέξοδο. Ο Οδυσσέας, επιστρέφοντας κοντά στην αρετή, προσπαθεί να κρατήσει μια κανονικότητα που δεν υπάρχει. Οι κινήσεις του είναι προσεκτικές, σχεδόν υπολογισμένες, σαν να φοβάται ότι κάθε του λέξη μπορεί να αποκαλύψει κάτι. Την κοιτάζει, την ακούει, είναι δίπλα της, και όμως μέσα του υπάρχει μια απόσταση που μεγαλώνει αργά, ανεπαίσθητα, αλλά σταθερά. Γιατί ξέρει ότι αυτό που έκανε δεν μπορεί να το μοιραστεί. Την ίδια στιγμή, η αρετή νιώθει αυτή την αλλαγή χωρίς να μπορεί να την εξηγήσει. Δεν έχει αποδείξεις, δεν έχει γεγονότα. Έχει μόνο την αίσθηση ότι κάτι έχει μετακινηθεί ανάμεσα τους, κάτι που δεν υπήρχε πριν. Και αυτή η αίσθηση την τρομάζει περισσότερο από κάθε απειλή της Αλεξάνδρας. Γιατί ο φόβος που ερχόταν απ' έξω μπορούσε να αντιμετωπιστεί. Ο φόβος που γεννιέται μέσα σε μια σχέση είναι πολύ πιο δύσκολος. Λίγο αργότερα, αρχίζει να παρατηρεί μικρές λεπτομέρειες που επιβεβαιώνουν αυτό που νιώθει. Ο Οδυσσέας αποφεύγει να την κοιτάξει για πολλή ώρα. Οι απαντήσεις του είναι πιο σύντομες, πιο συγκρατημένες. Δεν είναι ψυχρός, αλλά δεν είναι και ο ίδιος. Είναι σαν να κουβαλά κάτι που δεν μπορεί να της δώσει, όσο και αν το θέλει.
Όσο προχωρούν οι μέρες, η απουσία της Αλεξάνδρας αρχίζει να γίνεται αισθητή και από τους άλλους. Οι ερωτήσεις ξεκινούν δειλά, σχεδόν αθώα. Κανείς δεν γνωρίζει τι έχει συμβεί, αλλά όλοι νιώθουν ότι κάτι δεν πάει καλά. Η σιωπή γύρω από το όνομά της δεν είναι φυσιολογική. Είναι μια σιωπή που γεννά υποψίες. Την ίδια στιγμή, ο Οδυσσέας βρίσκεται αντιμέτωπος με τις πρώτες πραγματικές συνέπειες της πράξης του. Όχι εξωτερικά, όχι ακόμη. Αλλά εσωτερικά. Κάθε φορά που μένει μόνος, η εικόνα εκείνης της στιγμής επιστρέφει, όχι σαν εφιάλτης, αλλά σαν μια σταθερή υπενθύμηση. Δεν μπορεί να την αποφύγει, δεν μπορεί να τη δικαιολογήσει πλήρως. Και όσο κι αν προσπαθεί να πείσει τον εαυτό του ότι το έκανε για την αρετή, η αλήθεια παραμένει. Έχει αφαιρέσει μια ζωή. Παρόλα αυτά, δεν υπάρχει μετάνοια με τον τρόπο που θα περίμενε κανείς. Υπάρχει μόνο μια βαριά αποδοχή. Σαν να γνωρίζει ότι αυτό ήταν το τίμημα. Και αν χρειαζόταν, ίσως θα το πλήρωνε ξανά. Αλλά αυτή η σκέψη είναι που τον τρομάζει περισσότερο. Γιατί δείχνει πόσο μακριά μπορεί να φτάσει. Εν τω μεταξύ, η αρετή αρχίζει να πλησιάζει την αλήθεια όχι μέσα από αποδείξεις, αλλά μέσα από το ένστικτο. Κάτι μέσα της δεν ησυχάζει. Η απουσία της Αλεξάνδρας δεν της φέρνει ηρεμία, αλλά μια περίεργη ανησυχία. Σαν να νιώθει ότι η απειλή δεν εξαφανίστηκε, απλώς άλλαξε μορφή. Λίγο αργότερα, μια μικρή λεπτομέρεια γίνεται η αρχή. Μια λέξη, μια αντίδραση, μια σιωπή που δεν ταιριάζει. Και εκεί, για πρώτη φορά, η σκέψη περνά από το μυαλό της, διστακτικά, σχεδόν τρομακτικά. Μήπως ο Οδυσσέας ξέρει κάτι? Η σκέψη αυτή δεν διαμορφώνεται πλήρως, δεν γίνεται κατηγορία. Αλλά υπάρχει. Και από τη στιγμή που υπάρχει, δεν μπορεί να φύγει. Κάθε επόμενη στιγμή, κάθε επόμενη κουβέντα, την τροφοδοτεί. Την ίδια στιγμή, στο μοναστήρι, ο Σταύρος και ο Πολ επιστρέφουν με περισσότερα ερωτήματα παρά απαντήσεις. Η συνάντηση με τον μοναχό δεν έδωσε ξεκάθαρες λύσεις, αλλά επιβεβαίωσε ότι όσα συμβαίνουν έχουν βαθύτερες ρίζες. Ρίζες που συνδέονται με το παρελθόν, με μυστικά που δεν έχουν υποθεί ακόμη. Και αυτή η γνώση τους φέρνει πιο κοντά σε μια αλήθεια που μπορεί να επηρεάσει όλους. Στο αρχοντικό, η αποτυχία της ληστείας αφήνει πίσω της ένα κλίμα καχυποψίας. Η Άσπα και ο Άλκης μπορεί να πέτυχαν μέρος του σχεδίου τους, αλλά δεν κατάφεραν να μείνουν εντελώς αόρατοι. Οι υποψίες αρχίζουν να κινούνται, να σχηματίζουν κατευθύνσεις. Και αυτό δημιουργεί ένα νέο κύκλο έντασης που απειλεί να ξεσπάσει. Παράλληλα, η σύγκρουση της Ανέζας με τον Πολ ανοίγει ένα νέο μέτωπο. Δεν είναι απλώς μια διαφωνία για μια σχέση. Είναι η αρχή μιας βαθύτερης ρήξης που συνδέεται με τον έλεγχο, την εξουσία και το ποιος έχει το δικαίωμα να αποφασίζει για τη ζωή του άλλου. Και ενώ όλα αυτά συμβαίνουν γύρω τους, ο πυρήνας της ιστορίας παραμένει ο ίδιος. Ο Οδυσσέας και η αρετή. Δύο άνθρωποι που αγαπιούνται, αλλά βρίσκονται πλέον σε διαφορετικά σημεία της ίδιας αλήθειας. Εκείνος γνωρίζει, εκείνη υποψιάζεται. Εκείνος προστατεύει, εκείνη φοβάται. Και ανάμεσα τους υπάρχει ένα μυστικό που μεγαλώνει κάθε μέρα. Όχι πολύ αργότερα, η συνειδητοποίηση γίνεται αναπόφευκτη. Ο Οδυσσέας καταλαβαίνει ότι αυτό που έκανε δεν έλυσε το πρόβλημα. Το μετέφερε από την αρετή στον ίδιο. Και τώρα, εκείνος είναι που πρέπει να ζήσει με αυτό. Γιατί ο εκβιασμός μπορεί να τελείωσε. Αλλά το τίμημα μόλις ξεκίνησε. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η ιστορία δεν αφορά πια την Αλεξάνδρα. Αφορά τις συνέπειες της απουσίας της. Αφορά το πώς ένας άνθρωπος μπορεί να αλλάξει όταν περνά ένα όριο. Και το πώς αυτή η αλλαγή επηρεάζει όλους γύρω του. Πριν καν το καταλάβουν, η αγάπη τους θα δοκιμαστεί με έναν τρόπο που δεν είχαν φανταστεί. Γιατί το μεγαλύτερο μυστικό δεν είναι αυτό που έκρυβε η Αλεξάνδρα. Είναι αυτό που δημιούργησε ο Οδυσσέας.